Ως ψυχολόγος, αυτό το οποίο έχω παρατηρήσει είναι πως όταν αλλάζεις σχέση που έχεις με τον εαυτό σου, τότε αυτόματα αλλάζουν και όλες οι υπόλοιπες σχέσεις που έχεις στη ζωή σου. Εάν εσύ καταφέρεις να βελτιώσεις τις σχέσεις που έχεις με σένα, τότε θα δεις να βελτιώνονται και οι υπόλοιπες σχέσεις. Μέσα από τις συνεδρίες που έχω προγραμματοποιήσει, έχω δει ανθρώπους να αλλάζουν ριζικά μόνο και μόνο επειδή τολμήσανε να κάνουν μια επένδυση προς τον εαυτό τους. Άλλαξε ο τρόπος που επικοινωνούσαν, άλλαξε ο τρόπος που αντιλαμβανόντουσαν τα συναισθήματά τους, ξεκάθαρα θέσαν όρια και ήταν σε θέση να δημιουργήσουν τη ζωή την οποία θέλανε. Ταυτόχρονα όμως, αλλάξανε και κατά πάρα πολύ οι σχέσεις που είχαν με τους υπόλοιπους γύρω. Επικοινωνούσαν πιο αποτελεσματικά, οι υπόλοιποι μπορούσαν να τους κατανοούσαν. Γιατί πλέον ξέρανε τι θέλανε και ήταν σε θέση να μπορούν να το διεκδικήσουν. Οπότε, αν με ρωτάς, η καλύτερη επένδυση που μπορείς να κάνεις είναι να επενδύσεις σε σένα. Να μπορείς να κατανοήσεις το τι θέλεις και να βελτιώσεις τις συνθήκες της δικιάς σου ζωής πρώτα.